Καλωσορίζουμε στα γραφεία της Λεμεσού τις μαζορέτες. Καλώς σας βρήκαμε. Παρουσιαστείτε. Είμαι η Δεσπόινα Διανέλου. Είμαι η Κοράλια Καρολή. Είμαι η Ανδριανή Παφίτη. Και Άντρα Σωτηρίου. Καλώς ορίσατε. Έχουμε κάποιες πληροφορίες ότι έχετε εκπροσωπήσει επάξια την Κύπρο μας σε ένα πολύ σημαντικό διεθνές φεστιβάλ. Μπορείτε να μας πείτε μερικά λόγια γι' αυτό? Ναι, είναι η αλήθεια. Πριν από 2 χρόνια είχαμε την ευκαιρία να επισκεφτούμε τη Τσεχία, όπου χορέψαμε και παρουσιαστήκαμε με τη φιλαρμονική του Λαντίου, Δήμου Λεμεσού, ναι. Και είχαμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε και άλλες ομάδες μαζορέτων από άλλες χώρες, όπως Αυστρία, Γαλλία. Πολύ ωραία. Τι σημαίνει, κυρία Παφίτη, τι σημαίνει για εσάς, Δεσποινής Παφίτη, τι σημαίνει για εσάς Λεμεσανό καρναβάλι? Πολύ τρέλα, να το διασκεδάζεις και να περνάς καλά. Θέλω να μου πεις την καλύτερη εμπειρία που είχες από τις μαζορέτες. Τα ταξίδια, όπως η Τσεχία που αναφέραμε, η Πάτρα, την οποία έχετε εκπροσωπήσει την Κύπρο πριν λίγες μέρες, και κάθε παρέλαση που βρισκόμαστε κάθε χρόνο στα καρναβάλια, στα τεστήρια, όλα είναι διαφορετική εμπειρία. Και κλείνοντας, τι σημαίνει να είσαι μαζορέτα? Για μένα μαζορέτα σημαίνει ένας τρόπος ζωής, διασκέδαση, πειθαρχία, μαθαίνουμε την έννοια της λεξιματικότητας και να υπακούμε και να λειτουργούμε όλοι σαν ομάδα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ.